Γεια σας! Άλλο ένα Σάββατο μαζί με ένα άλλο βίντεο μάθημα. Σήμερα θα απαντήσουμε και πάλι μία ερώτηση από τον μαθητή μας Jean-Louis. Ο Jean-Louis, όπως μας είπε, ανακάλυψε πρόσφατα ότι οι λέξεις θόρυβος και ήχος είναι διαφορετικές και δεν χρησιμοποιούνται με τον ίδιο τρόπο. Πάμε λοιπόν να εξηγήσουμε στον μαθητή μας, αλλά και σε όλους εσάς, ποια είναι η διαφορά. Λοιπόν, η λέξη ήχος αναφέρεται σε ό,τι γίνεται αντιληπτό με την ακοή. Για παράδειγμα, ο ήχος της κιθάρας ή μου αρέσει ο ήχος του βιολιού. Επίσης, η λέξη ήχος αναφέρεται στο μουσικό ήχο που καταγράφεται σε CD με σκοπό την αναπαραγωγή του αργότερα. Για παράδειγμα, αναφερόμαστε στη ρύθμιση του ήχου και στην αναπαραγωγή του ήχου. Τέλος, η λέξη ήχος αναφέρεται και στους 8 τρόπους με τους οποίους ψάλλονται οι εκκλησιαστικές μελωδίες. Για παράδειγμα, λέμε ότι ο ψάλτης ψάλλει σε ήχο τέταρτο. Από την άλλη πλευρά, η λέξη θόρυβος αναφέρεται σε ήχο. Ο ήχος όμως αυτός είναι δυνατός πολύ, δεν είναι αρμονικός και δημιουργεί δυσάρεστο συναίσθημα. Δεν απολαμβάνουμε τον ήχο αυτό, δεν μας αρέσει. Για παράδειγμα λέμε, δεν μου αρέσει καθόλου ο ήχος του αεροπλάνου, μου τρυπάει το τύμπανο. Η λέξη θόρυβος, εκτός από τον πραγματικό ήχο, αναφέρεται και στο μεγάλο ενδιαφέρον και στις συζητήσεις που προκαλεί. Για παράδειγμα λέμε, η επίσκεψη του Πρωθυπουργού στην πόλη μας προκάλεσε μεγάλο θόρυβο. Εδώ δεν αναφερόμαστε στο θόρυβο κυριολεκτικά, αλλά μεταφορικά. Σημαίνει ότι πολλοί άνθρωποι συζητούσαν για αυτή την επίσκεψη, τα μέσα ενημέρωσης κάλυψαν το γεγονός και γενικά όλοι ασχολούνταν με αυτή την επίσκεψη. Αυτές λοιπόν ήταν οι διαφορές των δύο αυτών λέξεων. Ελπίζουμε ότι ο μαθητής μας Jean-Louis κατάλαβε την διαφορά τους και θα μπορεί τώρα να τις χρησιμοποιεί. Γράψτε μας κάτω από αυτό το βίντεο τις δικές σας ερωτήσεις και εμείς θα σας τις απαντήσουμε. Ευχαριστώ πολύ, γεια χαρά! Τα λέμε την επόμενη φορά.